ομιλήτριες, έτσι για να αλλάξει λίγο ο τόνος. Η Μαρία Γενιτσαρίου είναι η μόνη ομιλήτρια που δεν γνωρίζει τον πατέρα. Η Μαρία είναι πραγματικά μια διαλεκτή καλλιγράφος, μικρογράφος και εικαστικός. Εργάζεται στο Κέντρο Πολιτισμού, Έρευνας και Τεκμηρίωσης της Τράπεζας της Ελλάδος, μοναδικό χώρο για την νεότερη οικονομική ιστορία της χώρας. Την έχω παρακαλέσει να μας πει γιατί αυτά τα χειρόγραφα είναι σημαντικά. Να μας μιλήσει για την αισθητική, για το χρώμα, για τη γραφή, για την τεχνοτροπία των χειρογράφων. Καλημέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ στη Θεσσαλονίκη. Δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο το γεγονός ότι ο Παύλος Μωραΐτης βρέθηκε σε αυτή την πόλη μετά την Αλεξάνδρεια. Η Θεσσαλονίκη, όπως και η Αλεξάνδρεια, εκτός από την αένα η παρουσία της θάλασσας, είναι κατ' ουσίαν και όχι κατ' επίφαση πολυπολιτισμικές πόλεις. Και είναι αυτή η βαθιά ριζωμένη πολυπολιτισμικότητα η οποία συνδέει, εμπνέει και προωθεί στη δημιουργία, διαμορφώνοντας προσωπικότητες που δύσκολα βρίσκει κανείς αλλού. Ασχολούμαι με την καλλιγραφία και ειδικότερα με την ελληνική καλλιγραφία τα τελευταία 25 χρόνια. Και ειλικρινά μάλλον νιώθω αρκετή μοναξιά, αφού δυστυχώς η καλλιγραφία στην Ελλάδα είναι μια τέχνη σχεδόν ανύπαρκτη. Έτσι, το να έρθω σε επαφή, έστω και με το θάνατο, με έναν καλλιγράφο, με το έργο ενός καλλιγράφου τόσο σημαντικού όπως ο Παύλος Μωραΐτης, είναι εξαιρετικά ευτυχές γεγονός για μένα. Και αυτό το σημαντικός καλλιγράφος είναι αυτό που θα προσπαθήσω να σας τεκμηριώσω εν συντομία σήμερα. Πολλές φορές βλέπουμε γραπτά συνανθρώπων μας και μας εντυπωσιάζει πόσο ευδιάκριτα ή στρωτά ή όμορφα, σκεφτείτε όποιο χαρακτηρισμό θέλετε, είναι τα γράμματά τους. Αυτό δεν τους κατατάσσει απαραίτητα στους καλλιγράφους. Καλλιγράφος δεν είναι ο άνθρωπος που απλά η συνολική μορφή του γραπτού του είναι υψηλής αισθητικής, αλλά αυτός που το κάθε γραπτό του υποστηρίζει με όλα τα στοιχεία του το περιεχόμενό του. Ακόμη ένα χαρακτηριστικό του καλλιγράφου είναι η αρμονία, η συνολική ισορροπία όλων των στοιχείων που απαρτίζουν την εικόνα του γραπτού του. Το κείμενο, τα διακοσμητικά στοιχεία όπως τα πρωτογράμματα, τα στέμματα, τα πρωτόκολλα, οι κολοφόνες, τα τεκμηριωτικά σχέδια, ακόμη και τα κενά, όλα μαζί θα πρέπει να ισορροπούν στον χώρο που ορίζει η κενή σελίδα του χαρτιού του. Θα πρέπει να του δίνουν την αίσθηση ότι βρίσκονται εκεί χωρίς να ανταγωνίζονται το ένα το άλλο, αλλά συμπληρώνοντας αρμονικά το ένα το άλλο. Ο Παύλος Μωραΐτης διαθέτει ακριβώς αυτά τα στοιχεία και κάτι ακόμα. Καλλιγραφική ταυτότητα. Δηλαδή, αυτή την ιδιότητα που σχεδόν αυτόματα δίνει στον αναγνώστη την αίσθηση των πολιτιστικών και γνωσιολογικών ιδιαιτεροτήτων του γραφέα, την αίσθηση ότι το χέρι του συνδέεται με το μυαλό και την ψυχή του. Γράφουμε πάντα καλύτερα στη γλώσσα που μιλάμε καλύτερα. Αυτός είναι και ο λόγος που ο Παύλος Μωραΐτης προτιμά τα αγγλικά για να καλλιγράψει τις αποδείξεις του. Ο καλλιγραφικός χαρακτήρας όμως των αγγλικών του δεν είναι αυτός ακριβώς που περιμένει κανείς να δει σύμφωνα με τον τόπο, την εποχή και τις επιρροές των σπουδών του. Τι θέλω να πω. Η καλλιγραφία που διδάσκεται εκείνη την εποχή στα σχολεία της Αλεξάνδρειας θα πρέπει να είναι περίπου αυτή. Ή, σύμφωνα με τα όσα κυκλοφορούν γύρω-γύρω περίπου έτσι, αυτή. Αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά δεν έχει σημασία, μιας και μιλάμε για λατινικό αλφάβητο, όπου οι κανόνες είναι ουσιαστικά κοινοί. Παρ' όλα αυτά, οι καλλιγραφικές γραμματοσυρές που επιλέγονται συνειδητά από τον Παύλο Μωραΐτη είναι διαφορετικές. Τα γράμματα δεν έχουν έντονα διακοσμητικά στοιχεία. Δεν σχηματίζουν συμπλέγματα ή λεγκατούρες, δεν κλείνουν προς τα δεξιά, δεν δίνουν καθόλου την αίσθηση των κοινών καλλιγραφικών γραμματοσυρών. Τι είναι αυτό όμως που δίνουν, και να τονίσουμε πως αυτό είναι καθαρή επιλογή του συγγραφέα. Δίνουν ακριβώς την αίσθηση του κειμένου που αντιπροσωπεύουν. Δηλαδή, ο Παύλος Μωραΐτης γράφει μαθηματικές αποδείξεις. Αυτό είναι που θέλει να τονίσει.
Οπότε επιλέγει να δώσει στα γράμματά του έναν καθαρά αρχιτεκτονικό και μαθηματικό χαρακτήρα. Επιλέγει την καθαριτότητα, κανενός είδου κλίση, καμία ένωση μεταξύ γραμμάτων, αλλά μία αυστηρά τηρούμενη απόσταση, η οποία δίνει το στοιχείο του ευάερου, αλλά και αυτά ταυτόχρονα εύκολα αναγνώσιμου, στοιχείο που πολλές φορές χρησιμοποιείται και μέσα στο ίδιο το γράμμα, όπως το μη ή το πι. Στην δεύτερη γραμματοσυρά, που βλέπετε εδώ πέρα, και η οποία είναι λιγότερα γοτθικής επιρροής, με λιγότερα γοτθικής επιρροής στοιχεία και δίνει την αίσθηση των ενωμένων γραμμάτων, ακόμη και εδώ, όπως βλέπετε, στην ουσία δεν υπάρχει καμία ένωση. Επίσης, τηρεί αυστηρά την απόσταση των πάνω και κάτω απολύξεων των γραμμάτων σε σχέση με την κεντρική γραμμή γραφής. Παρατηρήστε ότι η υπογράμμιση τηρεί μια κανονικότητα που τονίζει ακόμη παραπάνω την αιμονή στη λεπτομέρεια που πρεσβεύει ο συγγραφέας. Να τονίσουμε ότι ακόμα και η υπογράμμιση η μη έχει τη δική της σημασία. Υπογραμμίζει όταν το κείμενο αφορά απόδειξη. Δεν υπογραμμίζει το κείμενο που αφορά συμπλήρωση της απόδειξης. Προτιμά την κεφαλαιογράμματη γραφή όταν θέλει να δώσει έμφαση. Τίποτα δεν είναι τυχαία στοιχειοθετημένο. Ο Παύλος Μωραΐτης δεν εμπιστεύεται τα ελληνικά του, μιας και η ζωή του είναι ως επιτοπλίστων στο εξωτερικό. Κάτι όμως που, όπως θα δούμε, δεν φαίνεται καθόλου στα γραπτά του, όταν αποφασίζει να χρησιμοποιήσει αυτά την ελληνική γλώσσα. Βλέπετε, πολλές φορές οι καταβολές μας είναι ισχυρότερος παράγοντας από τις επιρροές του βίου μας. Η ελληνική γραμματοσυρά που επιλέγει, παρόλο που φαίνεται αρκετά διαφοροποιημένη από την αγγλική, ακολουθεί τους ίδιους κανόνες που προανέφερα στην γενική της άποψη, με κάποιες όμως μικρές εκπλήξεις, όπως το εκπληκτικό του κάπα ή την καθαρά ελληνική ιδιομορφία των διαφορετικών α. Γνωρίζετε ότι το γεγονός ότι πολλές φορές ακόμα και μέσα στο ίδιο γραπτό μας χρησιμοποιούμε διαφορετικά α δείχνει πολυμορφικότητα προσωπικότητας και σκέψης και είναι καθαρά ελληνικό χαρακτηριστικό. Οι γραφολόγοι το αναφέρουν σαν Greek A, σαν ελληνικό α, δηλαδή την ιδιότητα να γράψεις πολλά διαφορετικά α μέσα στο ίδιο γραπτό. Γι' αυτό το λόγο ανέφερα πριν ότι οι καταβολές μας είναι πολλές φορές ισχυρότερες των επιρροών του βίου μας. Επίσης, παρόλο που δεν χρησιμοποιεί πολλές φορές τα ελληνικά, οι ελληνικές γραμματοσυρές που χρησιμοποιεί είναι περισσότερες από τις αγγλικές. Βέβαια, ο λόγος που χρησιμοποιούνται οι διαφοροποιημένες ελληνικές είναι για να δοθεί έμφαση στη δυναμική του κειμένου. Όπως η κεφαλαιογράμματη αρχαία ελληνική που βλέπετε εδώ. Για παρατηρήστε λίγο τους άξονες πάνω στους οποίους κινείται η γραμματοσυρά, τις απόλυτες και αυστηρές γωνίες που είναι ενδεικτικές των επιγραμματικών γραμματοσυρών. Δεν ξεφεύγει καμία κάθετη και καμία πλάγια, παρόλο που καμία από αυτές εκτός από τις οριζόντιες δεν γίνεται με χάρακα. Όλες οι υπόλοιπες γίνονται με το μάτι. Ή η εκπληκτικά ενδιαφέρουσα και δύσκολη στην εφαρμογή δίχρωμη γραφή. Φανταστείτε να γράφετε το μισό κείμενο με ένα χρώμα και αφού το τελειώσετε να ξαναρχίζετε από την αρχή και να συμπληρώνετε ένα-ένα τα γράμματα με το άλλο χρώμα, φυσικά προσέχοντας να μην υπάρχουν επικαλύψεις της αναλογίες, αλλά πλήρης ακρίβεια σαν να έγραφε κανείς μόνο με ένα μέσο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό εκτός από το κύριο σώμα της γραμματοσυράς του ελληνικής ή αγγλικής είναι τα πρωτογράμματα. Είναι το μόνο σημείο στην καλλιγραφία του που πλέον το γράμμα ξεφεύγει από τη χρησιμότητά του ως τεκμηριωτικό στοιχείο και απελευθερώνεται με σκοπό να γίνει γέφυρα που θα ενώσει το κείμενο με την αντίστοιχη διακόσμηση του γραπτού. Η ελευθερία με την οποία σχεδιάζει τα πρωτογράμματα είναι εκ διαμέτρου αντίθετη με την αυστηρότητα την οποία τηρεί και στα κείμενα και στα τεκμηριωτικά σχεδιαγράμματα, αλλά και σε αρκετές από τις διακοσμητικές του σχεδιάσεις. Είναι κατά κάποιον τρόπο το παιχνίδι του. Οι περισσότεροι καλλιγράφοι παίζουν με μικρές λεπτομέρειες, οι οποίες κινούνται ή έξω από τα περιθώρια των χειρογράφων τους ή στα σημεία που μόνο εξασκημένα μάτια μπορούν να δουν. Τις περισσότερες φορές είναι ο τρόπος τους να εντοπίσουν αυτό το εξασκημένο μάτι, να δουν ποιος θα παρατηρήσει την έξυπνη αυθαιρεσία, ποιος θα καταλάβει την προσπάθεια ξεγελάσματος. Ο Παύλος Μωραΐτης λατρεύει τη λεπτομέρεια και είναι αυστηρός, εξαιρετικά αυστηρός στο στήσιμο του κειμένου του,
όχι μόνο σαν γραφή, αλλά και σαν τοποθέτηση μέσα στον χώρο της καινής σελίδας του. Παρατηρήστε εδώ είναι το προσχέδιο της δίχρωμης γραμματοσυράς στην οποία αναφέρθηκα πριν. Προδιαγράφει και προσχεδιάζει ακριβώς τα περιθώριά του, χωρίς να ξεφεύγει καθόλου από την από το σχεδιασμό αυτό. Οι δίχρωμες γραμμές αριστερά, δεξιά και πάνω. Η διπλή γραμμή κάτω με τα στοιχεία του γραφέα, της ταξινόμησης, του τόπου και του χρόνου, καθώς και η χαρακτηριστική του σφραγίδα, είναι χαρακτηριστικά που επαναλαμβάνονται σχεδόν στο σύνολο του έργου του. Να τονίσω ότι ειδικά στη σφραγίδα με τα πρωτογράμματα του ονόματός του, είναι φανερή η επίδραση της ιαπωνικής κουλτούρας, με το συγγραφέα να μην υπογράφει χειρόγραφα το έργο του, αλλά να τοποθετεί τη σφραγίδα με τα προσωπικά του σύμβολα. Ακόμη και ο σχεδιασμός των γραμμάτων της σφραγίδας τα κάνει να προσομοιάζουν με εικονογραφικά στοιχεία και όχι απαραίτητα με πρωτογράμματα. Μπορώ να καταλάβω απόλυτα τον Παύλο Μωραήτη γιατί έκανε αυτό, μια και αριστερά κάτω βλέπετε και τη δική μου σφραγίδα. Δεν μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα χειρόγραφο και από κάτω να βάλει φαρδιά πλατιά μια υπογραφή. Όπως όλοι η καλλιγράφοι ανά τους αιώνες, υπήρχε πάντα ένα μικρό ενδεικτικό στοιχείο το οποίο έδειχνε ποιος είναι αυτός που έχει κάνει αυτή τη δουλειά. Οπότε αυτή η σφραγίδα ήταν η δική του υπογραφή. Θα χρειαζόμουν μάλλον τον όγκο ενός βιβλίου και όχι το τέταρτο του ομιλητή για να αναλύσω τις επιλογές των εικονογραφικών και διακοσμητικών στοιχείων των γραπτών του. Η έρευνα που έχει κάνει για να καταλήξει τα σχέδια που κοσμούν τα γραπτά του είναι τεράστια. Το ίδιο το σχέδιο που κοσμεί το γραπτό, όχι η βασική απόδειξη, είναι στην ουσία τις περισσότερες φορές φανερά και κάποιες άλλες τελείως αδιόρατα, συνδεδεμένη με τη μαθηματική απόδειξη την οποία διακοσμεί. Πολλές φορές είναι η ίδια η απόδειξη στην καλλιτεχνική της μορφή. Η ίδια αρχή περνά και στο χρώμα και στο ύφος και φυσικά και στη σχέση που έχουν με την εποχή και τον τύπο του κειμένου του. Ο Παύλος Μωραήτης γνωρίζει καλά ότι το κόκκινο, το μπλε ή το πράσινο της Αιγύπτου δεν είναι το ίδιο με της Βαβυλωνίας. Και φυσικά δεν είναι το ίδιο με της Αραβίας. Ότι το κάθε χρώμα έχει τη θέση του που τονίζει, υπονοεί ή διασκεδάζει το σχέδιο. Σχέδια περίπλοκα και αυστηρά, που χρειάζονται μήνες προσχεδίων και δοκιμίων, σχέδια παιχνιδιάρικα και φάνταστα, σχέδια κεντημάτων, υφαντών, μηχανισμών, εφευρέσεων, ιαπωνικά, ελληνικά, κινέζικα, αιγυπτιακά, ή σχέδια που ενώ φαίνονται να μην έχουν τίποτα, μα τίποτα όμως το εντυπωσιακό, συνειδητοποιήσω ότι αυτό που ανεβάζει τρομερά το ποσοστό δυσκολίας τους, όπως προείπαμε, είναι το γεγονός ότι συνδέονται με πολύπλοκα μαθηματικά θεωρήματα. Ένας απίστευτος πλούτος θεμάτων που δείχνουν την πολύχρονη και πολύπλευρη αναζήτηση του ανθρώπου που τα έφτιαξε, αλλά ταυτόχρονα και την απίστευτη αγάπη για αυτό το οποίο έκανε. Ακόμη και τώρα, η τεχνολογία μας δίνει πολύ εύκολη πρόσβαση στην πληροφορία από την εποχή που ο Παύλος Μωραήτης αναζητούσε στοιχεία σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Ακόμη και τώρα θα χρειαζόταν κανείς ατέλειωτες ώρες αναζήτησης για να συγκεντρώσει το υλικό που θα απαιτούσε τη βάση ενός τέτοιου είδους σχεδιασμού. Ως γνωρίζετε καλά, άλλο είναι να βρεις πηγές και άλλο να βρεις αξιόπιστες πηγές, που τελικά είναι ίσως και το δυσκολότερο και το πιο επίπονο έργο. Η όποια τεκμηριωμένη πληροφορία πρέπει να έχει ταυτόχρονα και τα εξής δύο χαρακτηριστικά. Να είναι άμεσα εύληπτη από τον αναγνώστη, δηλαδή να βλέπει κανείς το έργο και να το συνδέει άμεσα με την εποχή, τον τόπο και τον χρόνο με τον οποίο εντάσσεται η γραπτή πληροφορία. Και επίσης να μην υπερκαλύπτεται με τον όγκο και τη δύναμη του σχεδίου η πληροφορία η οποία δίνεται από το κείμενο που περιβάλλει, αλλά να την υποστηρίζει περιβάλλοντάς την. Ξαναλέω, δεν υπάρχει άλλος τρόπος να δημιουργήσεις ένα τόσο μεγάλο αριθμό έργων με τέτοια ποικιλία θεμάτων και τόσο υψηλό βαθμό δυσκολίας, παρά η μεγάλη αγάπη για αυτό που κάνεις μαζί με επιμονή και επιμονή. Όμως, είναι και ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό. Ο σκοπός αυτός, ο μόνος τρόπος για να επιτευχθεί ο σκοπός αυτό το χειρογράφο, δηλαδή να μεταφέρει στον αναγνώστη, χωρίς καν να έχει ξεκινήσει να διαβάζει, την εποχή και τον χρόνο στο οποίο τοποθετείται το κείμενο.
Για να φτιαχτούν οι διάφοροι καλλιγραφικοί τρίκοι που χρησιμοποιήθηκαν για την ανάπτυξη αυτής της έκθεσης, μελέτησα τον τρόπο γραφής του Παύλου Μωραήτη και προσπάθησα να γράψω χρησιμοποιώντας το δικό του γραφικό ιδίωμα, δημιουργώντας και έκπληξη και σύγχυση ταυτόχρονα στην τέμη, μη θέλοντας όμως το γραφικό ιδίωμα αυτό να παραμείνει απλά στους τοίχους του Ιδρύματος ή έστω στις σελίδες ενός βιβλίου μετέπειτα, ζήτησα από την τέμη να μου δώσει την άδεια να χρησιμοποιήσω τη γραμματοσυρά του Παύλου Μωραήτη με τον τρόπο που χρησιμοποιούνται όλες οι ιστορικές γραμματοσυρές στο εξωτερικό. Έτσι, στην ιστοσελίδα που βλέπετε, στην ιστοσελίδα μου δηλαδή, βρίσκεται η γραμματοσυρά Παύλος Μωραήτης και όποιος θέλει μπορεί να δοκιμάσει να καλλιγράψει χρησιμοποιώντας τον ή μπορεί να πάρει στοιχεία ή ακόμη και να διδαχθεί να το κάνει. Προσοχή, απαιτείται η χρήση πένας ή ειδικού πάχους μύτης στυλογράφου, για έστω και για να ξεκινήσετε να δοκιμάσετε να κάνετε κάτι τέτοιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Τέμη που μου σύστησε τον πατέρα της, τον Νόησης για τη φιλοξενία του και την Ειρήνη την Παλιούρα, η οποία είναι γραφολόγος, που με βοήθησε πάρα πολύ για όλα αυτά τα οποία ακούσατε από μένα σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.